Για τον απλό παρατηρητή, η ZZ Top φαινόταν εντελώς άθραυστη. Λειτουργούσαν ως ένα ενιαίο τρίο με μια μοναδική ηχητική ταυτότητα και μια συνεκτική δυναμική που φαινόταν να μην κλονίζεται ποτέ. Για δεκαετίες διατήρησαν ένα πανομοιότυπο ρόστερ, απέφυγαν το δράμα των ταμπλόιντ και επέτρεψαν στη μουσική τους να επικοινωνεί για αυτούς. Μέσα από τα εμβληματικά τους μαλλιά, τα σκληρά κιθαριστικά riffs και την ξεχωριστή αίσθηση του χιούμορ σφυριλάτησαν μια διαχρονική κληρονομιά που ουσιαστικά ορίζει το ροκ είδος. Ωστόσο, αυτή η δημόσια πρόσωψη παρέλειψε ένα σημαντικό μέρος της πραγματικότητάς τους. Μακριά από τα φώτα της δημοσιότητας, το ταξίδι του συγκροτήματος ήταν απίστευτα περίπλοκο. Τα μέλη υπέμειναν κρυφές δυσκολίες, βαθιά θλίψη και δημιουργικές επιλογές που συχνά προκαλούσαν εσωτερικές τριβές. Σήμερα ωστόσο η αυλαία έχει τραβηχτεί πίσω στην κρυφή ιστορία ενός από τα πιο θρυλικά συγκροτήματα της ροκ. Η κατανόηση της πλήρους αφήγησης θα αλλάξει ριζικά την οπτική σας για τους ZZ Top για πάντα. Η εξέλιξη του Billy Gibbons. Πολύ πριν οι ZZ Top καλλιεργήσουν τα χαρακτηριστικά τους γένια και εδραιώσουν την ιδιότητά τους ως θρυλικού blues rock θεσμού πριν από τις παγκόσμιες περιοδίες, τις πωλήσεις πολυπλατινένιων άλμπουμ και τα οπτικά εντυπωσιακά μουσικά βίντεο που έγιναν συνώνυμα με την αυγή του MTV, ο Billy Gibbons ήταν απλώς ένα μικρό παιδί βυθισμένο σε ένα μουσικό σπίτι. Μεγάλωσε περιτριγυρισμένος από ρυθμό και καθοδηγούμενος από μια έντονη, υποκείμενη επιθυμία να σφυριλατήσει τέχνη που αντιχούσε με γνήσια αυθεντικότητα. Γεννημένος στο κέντρο του Χιούστον στις 16 Δεκεμβρίου 1949, ο Gibbons προήλθε από μια οικογένεια που έτρεφε βαθύ σεβασμό για τις μουσικές τέχνες. Ο πατέρας του Frederick Royal Gibbons υπηρέτησε ως πιανίστας συναυλιών, διευθυντής ορχήστρας και διασκεδαστής, συνεργαζόμενος με τα MGM Studios και δίπλα σε διασημότητες όπως ο B.B.A. King και ο Nat King Cole. Κατά συνέπεια, η γοητεία του Billy για κάθε πιθανή εκδήλωση του ρυθμού πυροδοτήθηκε σε αξιοσημείωτα νεαρή ηλικία. Ένα ελάχιστα γνωστό γεγονός για τον θρυλικό κιθαρίστα είναι ότι η αρχική του μουσική εκπαίδευση βασιζόταν στα κλασικά κρουστά. Ως μικρό αγόρι σπούδασε drums, πλοηγούμενος στον αυστηρό και άκρος δομημένο χώρο της κλασικής σύνθεσης. Αυτή η εκπαίδευση τον δίδαξε πώς να χρησιμοποιεί το ρυθμό, την αντίχηση και τη σιωπή για να προκαλεί δυνατά συναισθήματα χωρίς να αρθρώνει ούτε μια λέξη. Ωστόσο, ενώ η ακρίβεια των κρουστών παρήχε μια σταθερή βάση, τους έλειπε η απελευθερωτική έκφραση που λαχταρούσε. Λαχταρούσε μια εναλλακτική οδό δημιουργικότητας, η οποία τελικά παρουσιάστηκε μέσα από τα blues. Ο Gibbons ανέπτυξε έντονη εκτίμηση για τον Lightning Hopkins, έναν συμπατριώτη του από το Houston, του οποίου η μινιμαλιστική προσέγγιση αποτύπωσε τέλεια την ακατέργαστη ουσία των blues του Τέξας. Η επίδραση που είχε ο Hopkins στο νεαρό μουσικό επεκτάθηκε πολύ πέρα από την απλή τεχνική, αντιχούσε σε ένα βαθιά προσωπικό επίπεδο. Ο Hopkins χρησιμοποίησε την κιθάρα του για να αφηγηθεί συναρπαστικές ιστορίες και η φωνητική του ερμηνεία αντιχούσε τους αυθεντικούς αγώνες των λυρικών του θεμάτων. Αυτή η πύλη οδήγησε τον Billy να αποκαλύψει άλλες μνημιώδεις προσωπικότητες όπως η Howlin' Wolf, Mandy Waters και Jimmy Rind, οι οποίοι διαμόρφωσαν βαθιά την κατανόησή του για το αληθινό πνεύμα του είδους. Ανέλυσε σχολαστικά τις τεχνικές τους και εσωτερικεύσε το ακατέργαστο συναίσθημα που τροφοδοτούσε την τέχνη τους. Καθώς ορίμαζε η αφοσίωση του Gibbons στα blues, εντάθηκε σημαντικά. Ερεύνησε τα ξεχωριστά ηχητικά τοπία του Δέλτα, του Μισισιπί και του Σικάγο, παράλληλα με τις παραλλαγές του από το Τέξας. Η δεξιότητά του στην κιθάρα άρχισε να εξελίσσεται, καθώς μεταβαλόταν από την απλή μίμηση των ειδόλων του στον ενεργό πειραματισμό με μοναδικές υφές και τονικές ιδιότητες. Στόχος του δεν ήταν ποτέ να γίνει ο γρηγορότερος
ή ο πιο επιδεικτικός μουσικός στο δωμάτιο. Αντίθετα, επιδίωκε αδιάκοπα μια εξαιρετικά συγκεκριμένη ακουστική υπογραφή. Μια υπογραφή που έμοιαζε βαθιά, εκφραστική, αναμφισβήτητα γνήσια και σταθερά εδρεωμένη στη μουσική κληρονομιά. Καθώς πλησίαζαν τα τέλη της δεκαετίας του 1960, το Χιούστον βρέθηκε να παρασύρεται από μια τεράστια πολιτιστική επανάσταση. Το ψυχεδελικό κίνημα κέρδιζε γρήγορα έδαφος σε καλλιτεχνικά κέντρα όπως το Όστιν και το Σαν Φρανσίσκο. Παγιδευμένος σε αυτή την πειραματική τάση, ο Gibbons ίδρυσε ένα τετραμελές ψυχεδελικό ροκ συγκρότημα με το όνομα The Moving Sidewalks, στρατολογώντας τον πληκτρά Tom Moore, τον drummer Dan Mitchell και τον μπασίστα Don Summers. Αυτό το project όθησε τους Gibbons σε εντελώς άγνωστα δημιουργικά εδάφη. Το κουαρτέτο υιοθέτησε πλήρως την acid rock ατμόσφαιρα, χρησιμοποιώντας έντονη αντίχηση τόνους κιθάρας με φάζ και στίχους που αντικατοπτρίζουν την αιμονή της αντικουλτούρας με την διευρυμένη συνείδηση. Το 1969 κυκλοφόρησαν έναν ολοκληρωμένο δίσκο με τίτλο Flash, μαζί με μια χούφτα singles που σημείωσαν αξιοσημείωτη περιφερειακή δημοτικότητα. Παρόλο που αυτή η ψυχεδελική παρέκκληση ξέφευγε πολύ από τις blues ρίζες του, ο Gibbons χρησιμοποίησε την εποχή για να διευρύνει την τεχνική του δυνότητα, ενώ παράλληλα εξερευνούσε νέους δρόμους παραγωγής στούντιο και σύνθεσης τραγουδιών. Τροποποίησε τον εξοπλισμό του, έπαιξε με την ηχητική ανατροφοδότηση και άρχισε να θέτει τα θεμέλια για τον αδιαμφισβήτητο τόνο της κιθάρας που τελικά θα καθόριζε την καριέρα του. Ενώ ήταν αναμφισβήτητα μια εποχή καλλιτεχνικής επέκτασης, γέννησε επίσης εσωτερικές τριβές. Όσο πιο βαθιά βυθιζόταν στην ψυχεδέλεια, τόσο περισσότερο απομακρυνόταν από την ακατέργαστη συναισθηματική απλότητα που αρχικά πυροδότησε το πάθος του. Παρόλα αυτά, η θητεία του στους The Moving Sidewalks του πρόσφερε ανεκτήμητη προβολή στη μουσική βιομηχανία. Αξίζει να σημειωθεί ότι το 1968 το κουαρτέτο εξασφάλισε την πρώτη θέση για την αμερικανική περιοδεία του Jimi Hendrix Experience. Καθ' όλη τη διάρκεια αυτής της θητείας, ο Jimi Hendrix και ο Billy Gibbons σφυριλάτησαν μια βραχύβια αλλά βαθιά σημαντική φιλία. Ο Hendrix εντυπωσιάστηκε ιδιαίτερα από τις ικανότητες του Gibbons στην ταστιέρα, φτάνοντας στο σημείο να αναδείξει τον Billy στην εθνική τηλεόραση ως έναν από τους μεγαλύτερους ανερχόμενους κιθαρίστες της Αμερικής. Ωστόσο, ακόμη και αυτή η μνημιώδης υποστήριξη δεν μπόρεσε να καταστήλει την εσωτερική δυσαρμονία που βίωνε ο Gibbons. Παρά την αυξανόμενη δημοσιότητα γύρω από το συγκρότημά του, γινόταν ολοένα και πιο ταραγμένος. Η ψυχεδελική μουσική είχε χάσει την έλξη της γι' αυτόν, νιώθοντας υπερβολικά αφηρημένη και εντελώς αποκομμένη από τα γιωμένα, ακατέργαστα μπλουζ που λάτρευε. Λαχταρούσε το γνώριμο γκρουβ ενός νοχελικού μπλουζ τυχαίου και αποφάσισε να αναστήσει αυτή την ατμόσφαιρα, όχι αντιγράφοντάς την αλλά επαναπροσδιορίζοντάς την πλήρως. Μέχρι τα τέλη του 1969 οι Moving Sidewalks είχαν ουσιαστικά διαλυθεί. Ο Billy είχε χάσει εντελώς την όρεξή του για κρυπτικούς λυρισμούς και acid rock. Έχοντας δει από πρώτο χέρι τη μουσική βιομηχανία, έχοντας εμφανιστεί μπροστά σε τεράστιο κοινό και έχοντας μοιραστεί σκηνές με είδωλα, λαχταρούσε τώρα μια πιο λιτή, πιο δεμένη και βαθιά γιωμένη μουσική προσπάθεια. Στόχος του ήταν να δημιουργήσει έναν ηχητικό φόρο τιμής στο Τέξας που να θυμίζει κάτι πρωτοποριακό και όχι απλώς νοσταλγικό. Κατά συνέπεια ξεκίνησε να συγκροτεί ένα ολοκένουργιο συγκρότημα από την αρχή. Η αναζήτησή του για συμβατά μουσικά μυαλά τον συνέδεσε τελικά με δύο συγκεκριμένα άτομα, πυροδοτώντας τη γένεση και την επακόλουθη άνοδο των ZZ Top. Η άνοδος των ZZ Top μπαίνοντας στο 1969. Ο Billy Gibbons διέθετε ένα κρυστάλλινο όραμα. Έχοντας πλοηγηθεί στο ψυχεδελικό τοπίο,
και έχοντας απορροφήσει μαθήματα από μουσικούς γίγαντες, το ταξίδι του τον οδήγησε κατευθείαν πίσω στα blues. Αυτή τη φορά ωστόσο ήταν έτοιμος να δημιουργήσει μια εντελώς πρωτότυπη οντότητα, μια μινιμαλιστική δυνατή μουσική που έσταζε με τεξανική διάθεση. Την ίδια χρονιά ανακάλυψε 2 συγγενείς ψυχές για να εμπλουτίσουν αυτή την ιδέα. Ο πρώτος που προσλήφθηκε ήταν ο Frank Beard, ένας κρουστός με έδρα τον Dallas, του οποίου το στυλ συνδύαζε άψογα την επιθετικότητα της ροκ με την εκλεπτισμένη jazz. Έχοντας εμφανιστεί σε διάφορα τοπικά συγκροτήματα, ο Beard έχερε μεγάλης εκτίμησης για τον ακλόνητο ρυθμό και την προσαρμόσιμη τεχνική του. Με τη σειρά του ο Beard στρατολόγησε τον Dusty Hill, έναν τρομερό τραγουδιστή και μπασίστα που ήταν προηγουμένως συμπαίκτης του σε ένα συγκρότημα γνωστό ως American Blues. Ο Hill διέθετε μια υπέροχα βραχνή φωνή και μια μεταδοτική ρυθμική τσέπη. Κυρίως είχε κατανοήσει εγγενώς την ακριβή ηχητική αισθητική που προσπαθούσε να επιτύχει ο Gibbons. Με τον Frank στο kit τον Dusty να παρέχει τις χαμηλές και φωνητικές αρμονίες και τον Billy να αναλαμβάνει τα κύρια φωνητικά και τα καθήκοντα της κιθάρας, οι 3 άντρες ενώθηκαν επίσημα ως ZZ Top. Το ψευδόνυμο ήταν ιδιόμορφο, δυναμικό και σύντομο, μια τέλεια αντανάκλαση της συνολικής προσωπικότητας του τρίο. Η χημεία συνεργασίας τους ήταν αμέσως εμφανής, παράγοντας ένα ακαταμάχητο κλειδωμένο groove. Ήταν μάστερ της μουσικής οικονομίας, μεγιστοποιώντας τον αντίκτυπο κάθε νότας. Οι αρχικές τους στούντιο προσπάθειες ήταν αξιοσημείωτα ακατέργαστες και ειλικρινείς, γεμάτες με αβίαστη νότια έγλη, απλές αφηγήσεις και χαρακτηριστικές πινελιές Texas Blues που κατάφεραν να νιώσουν ταυτόχρονα καινοτόμες και διαχρονικές. Το ομώνυμο ντεμπούτο του συγκροτήματος κυκλοφόρησε το 1970 ένα με το Rio Grande Mad, να ακολουθεί λίγο αργότερα το 1972. Ενώ καμία από τις 2 κυκλοφορίες δεν έσπασε αμέσως τα ρεκόρ πωλήσεων. Έπαιξαν καθοριστικό ρόλο στη σφυριλάτηση του ξεχωριστού χαρακτήρα του τρίο. Τα κομμάτια γέμιζαν προσωπικότητα αγκυροβολημένα στις υπέροχα πυκνές υφές της κιθάρας του Billy. Η φωνητική επίστρωση του Dusty παρήχε μια δυνατή νότα, ενώ τα κρουστά του Frank αγκυροβολούσαν ολόκληρη τη διαδικασία. Αυτό το υλικό δεν ήταν κατασκευασμένο για την παράκτια ελίτ. Ήταν η μουσική επένδυση για μπαράκια του Νότου, σκονισμένους επαρχιακούς δρόμους και υγρά γκαράζ. Το πραγματικό σημείο καμπής ωστόσο ήρθε με την κυκλοφορία του Tres Hombres το 1973. Το Lagrange, το κύριο single του δίσκου, αποτέλεσε φόρο τιμής σε ένα διαβόητο οίκο ανοχής του Τέξας και εξεράγει σε μια τεράστια επιτυχία με κινητήρια δύναμη, το υπνοτικό blues riff και την ουρλιαχτή φωνητική ερμηνεία. Καθώς το κομμάτι κυριάρχησε στα ραδιοφωνικά κύματα, το άλμπουμ εκτόξευσε το συγκρότημα σε πρωτοφανή εμπορικά ύψη. Σε μια στιγμή εξελίχθηκαν από ένα τοπικό φαινόμενο σε μια πανεθνική αίσθηση με ένα εντελώς μοναδικό ηχητικό αποτύπωμα. Μέχρι τα μέσα της δεκαετίας το τρίο είχε αποφυτίσει οριστικά από τα ιδιωτικά κλαμπ. Είχαν φτάσει οριστικά στην εποχή της αρένας ροκ και την εντάχθηκαν με απόλυτο ενθουσιασμό. Το 1976 ξεκίνησαν την παγκόσμια περιοδεία του Τέξας, η οποία αποτέλεσε μια από τις πιο μεγαλοπρεπείς θεατρικές παραγωγές της εποχής της. Το τρίο παρουσίασε τα σκηνικά του σε μια τεράστια σκηνή σμιλεμένη στο σχήμα του Τέξας, διακοσμημένη με σκηνικά ερήμου, πραγματικούς κάκτους, ακόμη και ζωντανά ζώα. Εκτινόμενη σε πάνω από 90 πόλεις, η τεράστια αυτή περιοδεία διήρκεσε πάνω από 1 χρόνο. Ξεπέρασε μια τυπική συναυλία. Ήταν ένα καθηλωτικό οπτικό θέαμα σχεδιασμένο να χαραχτεί στη μνήμη του κοινού. Ωστόσο, παρά αυτή την τεράστια θεατρική αναβάθμιση, η μουσική εκτέλεση του συγκροτήματος παρέμεινε εκπληκτικά πειθαρχημένη. Σε έντονη αντίθεση με πολυάριθμα ροκ συγκροτήματα της δεκαετίας του 1970, οι ZZ Top
αρνήθηκαν να φουσκώσουν το ρόστερ τους με βοηθητικούς μουσικούς που έκαναν περιοδίες. Το θεμελιώδες Power Trio παρέμεινε εντελώς ανενόχλητο. Ακόμα και όταν η οπτική τους αισθητική μετατοπίστηκε προς ανακλαστικές αποχρώσεις, καουμπόικα καπέλα και ολοένα και πιο μακριά μαλλιά στο πρόσωπο, η βασική μουσική τους ταυτότητα παρέμεινε βαθιά αγκυροβολημένη στο δυνατό blues rock. Η πορεία του συγκροτήματος άλλαξε δραματικά για άλλη μια φορά το 1983, όταν το Eliminator κυκλοφόρησε. Αυτό το μνημιώδες άλμπουμ επανεφίουρε πλήρως την καριέρα τους, εκθέτοντας τη μουσική τους σε ένα θεμελιωδώς διαφορετικό δημογραφικό στοιχείο. Συνδυάζοντας την παραδοσιακή blues rock βάση τους με μοντέρνα sequencers, ηλεκτρονικά drum loops και synthesizer, δημιούργησαν ένα υβριδικό στυλ που έμοιαζε ταυτόχρονα νοσταλγικό και πρωτοποριακό. Ωστόσο, η ηχητική εξέλιξη ήταν μόνο η μισή εξίσωση. Η οπτική τους ανανέωση ήταν εξίσου ζωτικής σημασίας. Τα διαφημιστικά μουσικά βίντεο για το δίσκο ήταν εξαιρετικά στυλβωμένα, βαθιά κωμικά και αμέσως θρυλικά, παρουσιάζοντας ενιγματικές γυναίκες προσαρμοσμένα hot rods και την πλέον μυθική αισθητική του συγκροτήματος, που χαρακτηρίζεται από ένα σχεδόν ζωντανό επίπεδο αβίαστων κουλ σκούρων γυαλιών ηλίου και γενιάδων που έφταναν μέχρι το στήθος. Η στρατηγική πολυμέσων ήταν ένας τεράστιος τρίαμβος. Το καλλιτεχνικό ρίσκο απέδωσε τεράστια ωφέλη, οθώντας το Eliminator να ξεπεράσει το όριο των 10 εκατομμυρίων πωλήσεων στην εγχώρια αγορά και αναδεικνύοντας τους ZZ Top σε ένα παγκόσμιο πολιτιστικό φαινόμενο. Είχαν διεισδύσει με επιτυχία στην mainstream pop σφαίρα χωρίς να θυσιάσουν την υποκείμενη blues ακεραιότητά τους. Παρόλα αυτά, παρά αυτόν τον μνημιώδη θρίαμβο, η πραγματικότητα πίσω από την κουρτίνα ήταν πολύ λιγότερο άψογη από ό,τι υποδήλωνε η γυαλιστερή τους εναλλαγή στο MTV. Κάτω από το σκέπασμα των φτηνών γυαλιών ηλίου και των πνευματωδών προσωπικότητων, οι δημιουργικές διαφορές περιστασιακά πυροδοτούσαν γνήσιες συγκρούσεις. Τελικά, αυτή η αυξανόμενη πίεση θα εκδηλωνόταν με ανεπαίσθητους τρόπους που σπάνια έβλεπε το ευρύ κοινό. Τριβές και αντιπαραθέσεις. Για δεκαετίες οι ZZ Top διατήρησαν άψογα μια εξωτερική προβολή ακλόνητης ενότητας χαλαρής αυτοπεποίθησης και φυσικής αλαζονίας. Στάθηκαν ως ένα σπάνιο τρίο που άντεξε σε μεταβαλλόμενα μουσικά τοπία, μετακινώντας εκατομμύρια μονάδες, ενώ παράλληλα προστατεύσαν στεναρά την αρχική τους σύνθεση. Ωστόσο, κρυμμένοι από τα φώτα της δημοσιότητας, υπήρχαν ανεπαίσθητες ρογμές. Σταδιακά, οι συζητήσεις για τη δημιουργική πορεία, οι αυξανόμενες προσδοκίες της βιομηχανίας και οι καλλιτεχνικές διαφορές άρχισαν να διαβρώνουν το σχολαστικά φυλαγμένο εξωτερικό τους. Αυτή η εσωτερική ένταση άρχισε πραγματικά να εντείνεται κατά τη διάρκεια της δεκαετίας του 1980, συμπίπτοντας ηρωνικά με το απόλυτο εμπορικό τους ζενήθ. Έχοντας υπερασπιστεί στεναρά τις τραχές ρίζες τους από το Τέξας, η εποχή των Eliminator αντιπροσώπευε μια εκπληκτική στροφή. Ενσωματώνοντας synthesizer, τεχνητά κρουστά και ένα εξαιρετικά αποστηρωμένο ραδιοφωνικά έτοιμο στυλ παραγωγής, το συγκρότημα προσέλκυσε με επιτυχία ένα τεράστιο νέο κοινό. Αυτή η μεταμόρφωση, ωστόσο, είχε ένα σημαντικό μειονέκτημα. Ένα φωνητικό τμήμα μουσικοκριτικών και βετεράνων ακροατών θεώρησε την εξάρτηση από προγραμματισμένους ρυθμούς και ηλεκτρονικά πλήκτρα ως προδοσία του θεμελιώδους πνεύματος του συγκροτήματος. Για αυτούς τους πουριτανούς, το τραχή τρίο που προηγουμένως υπερασπιζόταν το ανώθευτο Southern Rock είχε μεταμορφωθεί σε μια έντονα επεξεργασμένη ψηφιοποιημένη καρικατούρα. Οι ίδιοι καλλιτέχνες που είχαν εδραιώσει τη φήμη τους στην ανεπιτίδευτη φύση ενός απλού blues τρίο εξαρτώνταν πλέον σε μεγάλο βαθμό
από πολυκάναλα εφέ και sequencers. Για μια συγκεκριμένη μερίδα των θαυμαστών τους, αυτή η εξέλιξη έμοιαζε με εγκατάλειψη των αυθεντικών τους ριζών. Οι επιπλοκές επεκτάθηκαν πολύ πέρα από τις αντιδράσεις των θαυμαστών, καθώς τα ίδια τα μέλη του συγκροτήματος άρχισαν να αποκλίνουν στις καλλιτεχνικές τους προτεραιότητες. Πάντα γοητευμένος από την καινοτομία στο στούντιο και τους τονικούς πειραματισμούς, ο Billy Gibbons ήταν πρόθυμος να σπάσει τα παραδοσιακά όρια. Αγκάλιασε με ενθουσιασμό τη σύγχρονη τεχνολογία, θεωρώντας την απαραίτητο εργαλείο για να ανανεώσουν το ακουστικό τους προφίλ, τιμώντας παράλληλα την ίδρυσή τους. Αντίθετα, οι Frank Beard και Dusty Hill δεν συμμερίζονταν πάντα αυτόν τον ενθουσιασμό για το μέλλον. Αν και χειρίστηκαν την στιλιστική αλλαγή με απόλυτο επαγγελματισμό, η μετατόπιση αναμφισβήτητα προκάλεσε εσωτερική ανησυχία. Ο Hill, του οποίου η μουσική καρδιά ήταν βαθιά συνδεδεμένη με την ορθόδοξη blues, βρήκε το απότομο άλμα στην γυαλιστερή ηλεκτρονική παραγωγή ανησυχητικό, οδηγώντας σε ιδιωτικές συζητήσεις σχετικά με την ισορροπία μεταξύ προόδου και αυθεντικότητας. Ενώ το τρίο δεν εξέφρασε ποτέ τα παράπονά του στον τύπο, οι άνθρωποι της βιομηχανίας παρατήρησαν ένα διευρυνόμενο χάσμα όσον αφορά τη συλλογική τους κατεύθυνση. Ο Gibbons κυριαρχούσε όλο και περισσότερο στη διαδικασία ηχογράφησης και την ηχητική αρχιτεκτονική, γεγονός που περιστασιακά άφηνε τους Beard και Hill να αισθάνονται περιθωριοποιημένοι. Αυτή η δυναμική ενίσχυσε μια σταδιακή συσσόρευση άρρητης δυσαρέσκειας και δημιουργικής διχόνοιας. Η ηχητική ταυτότητα του συγκροτήματος μεταμορφωνόταν και δεν υπήρχε ομόφωνη συνένεση για το πού να τραβηχτεί η γραμμή. Παράλληλα με την εκτοξευόμενη δημοτικότητά τους, αυξάνονταν οι ισχυρισμοί ότι το συγκρότημα είχε εξαντλήσει τα εισιτήρια του. Βετεράνοι υποστηρικτές μελετητές της blues και παραδοσιακοί λάτρεις της rock καταδίκασαν το νέο οπτικό branding του τρίου εξίσου σκληρά με τα συνθετικά τους κομμάτια. Η κυριαρχία του στο MTV, η οποία βασιζόταν σε μεγάλο βαθμό σε στιλιζαρισμένο μακίσμο, όμορφα μοντέλα και custom οχήματα, έγινε αντιληπτή από τους επικριτές ως μια έντονη αντίφαση με την ταπεινή φιλοσοφία της blues που αρχικά ενσάρκωσαν. Ανεξάρτητα από την αρνητική αντίδραση, τα άλμπουμ ξεπούλησαν με ταχύτητα ρεκόρ. Η μελετημένη επανεφεύρεση τους απέφερε ιστορικά οικονομικά ωφέλη, αν και ταυτόχρονα πυροδότησε πολύπλοκες συζητήσεις σχετικά με τα όρια που χωρίζουν την γνήσια καλλιτεχνική εξέλιξη από την κραυγαλαία εμπορική υποκρισία. Αυτά τα δημιουργικά εμπόδια επιδεινώθηκαν από απίστευτα πραγματικά, αν και κρυφά διοικητικά και νομικά εμπόδια. Κατά τη διάρκεια των χρόνων διαμόρφωσής τους, τις υποθέσεις του τρίο διαχειριζόταν ο Bill Ham, ένας παραγωγός από το Τέξας που έπαιξε καθοριστικό ρόλο στη διαμόρφωση της αρχικής αισθητικής και του ήχου τους. Ο Ham ήταν διαβόητος για τη διατήρηση ενός σιδερένιου ελέγχου στις εμπορικές προσπάθειες του συγκροτήματος. Για μεγάλο χρονικό διάστημα, αυτή η συμμαχία ήταν εξαιρετικά αποτελεσματική. Ο Ham κατάλαβε εγγενώς την ξεχωριστή τους ατμόσφαιρα και έθεσε υπό έλεγχο την αόριστη άβρα τους. Τελικά, ωστόσο, άρχισαν να αναδύονται διαμάχες για την αυτονομία και την οικονομική κατανομή. Αν και οι ακριβείς λεπτομέρειες αυτών των εταιρικών συγκρούσεων παρέμειναν σε μεγάλο βαθμό εμπιστευτικές ψήθυροι για συμβατικές διαφορές και δημοσιονομική κακοδιαχείριση, διαπέρασαν τη μουσική βιομηχανία. Συγκρατημένες φήμες έδειχναν προς ιδιωτικές νομικές διαπραγματεύσεις και μια μαζική αναθεώρηση των οικονομικών του συμφωνιών. Ενώ αυτές οι συγκρούσεις δεν ξέσπασαν ποτέ στην εντυπωσιακή δημοσιότητα των ταμπλόιν τυπική, για άλλα ροκ συγκροτήματα αναμφίβολα προκάλεσαν μόνιμη ζημιά. Οι τριβές που συνδέονταν με τις επιλογές των μάνατζερ, ιδιαίτερα κατά τη διάρκεια της στρατοσφαιρικής τους ανόδου στις δεκαετίες του 1980 και του 1990, επιδίνωσαν το άγχος ενός συγκροτήματος
που ήδη πάλευε με καλλιτεχνικά προβλήματα ανάπτυξης. Πέρα από τις νομικές αξίες, το βάρος της δημόσιας προσδοκίας ήταν ασφιχτικό. Καθώς η εξωτερική τους προσωπικότητα γινόταν όλο ένα και πιο υπερβολική, η αποσύνδεση μεταξύ της δημόσιας μυθολογίας τους και της ιδιωτικής τους πραγματικότητας διευρυνόταν. Για το κοινό, οι ZZ Top λειτουργούσαν ως ένα άφθαρτο, διαρκώς cool μεγαθύριο. Εσωτερικά η ισορροπία ήταν απίστευτα εύθραυστη. Κάθε επερχόμενο άλμπουμ πυροδοτούσε συζητήσεις σχετικά με τη μουσική τους πηξίδα και κάθε επικείμενη περιοδία προκαλούσε ανησυχίες σχετικά με την αντοχή τους ατομικούς ρόλους και τη συλλογική ορμή. Είχαν σφυριλατήσει μια αυτοκρατορία βασισμένη στην ακλόνητη σταθερότητα, αλλά αυτή η ίδια η σταθερότητα γινόταν ένα βαρύ φορτίο. Όσο περισσότερο προσκολούνταν στο χαρακτηριστικό τους οπτικό και πανομοιότυπο ρόστερ, τόσο πιο δύσκολο γινόταν να ικανοποιήσουν τις ατομικές καλλιτεχνικές τους παρορμήσεις. Είχαν ξεπεράσει το να είναι ένα απλό ροκ συγκρότημα για να γίνουν ένας πολιτιστικός θεσμός και οι θεσμοί είναι διαβόητα ανθεκτικοί στην αλλαγή. Παρ' όλα αυτά, τα μέλη έκρυβαν επιδέξια αυτές τις ρογμές. Σε έντονη αντίθεση με τους συνομιλίκους τους, οι ZZ Top αρνούνταν πεισματικά να ξεπλύνουν τα άπλυτα ρούχα τους στον τύπο. Απέφευγαν τις εξόδους από τις θεατρικές σκηνές, τις πικρές δηλώσεις σε περιοδικά και τις δραματικές διακοπές. Ωστόσο, η άρνησή τους να διαλυθούν δεν πρέπει να παρερμηνευτεί ως αρμονική ύπαρξη. Κατάφεραν να αντέξουν την καταιγίδα, αλλά η επιβίωση ήταν επίπονη. Καθώς οι δεκαετίες κυλούσαν, η ατάραχη συμπεριφορά τους και οι μαγνητικές ζωντανές εμφανίσεις τους συνέχισαν να κυριαρχούν στη δημόσια αφήγηση. Κρυμμένη ωστόσο κάτω από αυτά τα θρυλικά γένια ήταν η εξαντλητική πραγματικότητα της διατήρησης της πολιτιστικής τους σημασίας, της διατήρησης της αδελφότητάς τους και της τιμής ενός μουσικού πνεύματος που γεννήθηκε σε μια πολύ λιγότερο περίπλοκη εποχή. Η εξάντληση ήταν αισθητή πίσω από κλειστές πόρτες. Εκδηλωνόταν σε εξαντλητικά μπλοκαρίσματα ηχογράφησης, ηχητικές διαμάχες, ανίποτες ανασφάλειες στη σωματική φθορά των ατελείωτων ταξιδιών και το αδύνατο σχοινάκι να τιμούν το παρελθόν τους ενώ παράλληλα αγωνίζονταν για το μέλλον. Προσωπικές μάχες και τραγωδίες. Πίσω από τη μουσική. Ενώ διοικητικά και καλλιτεχνικά εμπόδια υπαγόρευαν μεγάλο μέρος της επαγγελματικής τους αφήγησης, αυτές ήταν κάθε άλλο παρά οι μόνες προκλήσεις τους. Απογυμνωμένοι από το branding και τους ενισχυτές αυτοί ήταν θνητοί άνδρες που πλοηγούνταν στις πολυπλοκότητες της γύρανσης της προσωπικής εξέλιξης και των ιδιωτικών τους δαιμόνων εντελώς άσχετων με τη μουσική βιομηχανία. Αν και το τρίο μοιράστηκε τη σκηνή για μια ζωή, τα ταξίδια τους εκτός σκηνής ήταν ιδιαίτερα εξατομικευμένα και πολλά από αυτά τα μονοπάτια ήταν γεμάτα κινδύνους. Κάτω από τα φώτα της σκηνής, οι ZZ Top προέβαλαν μια άβρα αίτητου. Η συγχρονισμένη χορογραφία τους, τα ασορτή γυαλιά και η εμβληματική τους τρίχα έκαναν τις εμφανίσεις τους να μοιάζουν με δεύτερη φύση. Ωστόσο, κρυμμένοι από αυτό το μυστήριο, κάθε άτομο πάλευε με ανεκδήλωτες δυσκολίες. Κατά τη διάρκεια της δεκαετίας του 1970, ακριβώς τη στιγμή που το συγκρότημα ανέβαινε στη βασιλική οικογένεια της ροκ, ο Frank Beard, κατά ηρωνία της τύχης, το μόνο μέλος που δεν είχε την χαρακτηριστική τρίχα προσώπου, πολεμούσε έναν βαθιά καταστροφικό προσωπικό πόλεμο. Καθώς το τρίο γέμιζε τα στάδια και κέρδιζε διθυραμβικές κριτικές για τον άψογο νότιο ήχο του. Ο ντράμερ έμπλεκε κρυφά σε μια σκληρή μάχη με παράνομες ουσίες. Καθώς οι εξαντλητικές απαιτήσεις της ζωής στο δρόμο και οι συνεχείς ηχογραφήσεις αυξάνονταν, η εξάρτησή του από τα ναρκωτικά εντάθηκε. Ο Beard θα χαρακτήριζε αναδρομικά αυτή την εποχή ως βαθιά επικίνδυνη και ασταθή, θυμούμενος περιόδους όπου παρέμενε ξύπνιος για μέρες, χρησιμοποιώντας ουσίες απλώς για να λειτουργεί πίσω από το set drums.
ομολόγησε ειλικρινά σε μεταγενέστερες συζητήσεις ότι η συνήθειά του τελικά κόστισε περισσότερο από τα πραγματικά του κέρδη από το συγκρότημα. Η κρίση κλιμακώθηκε μέχρι που η απόκρυψη δεν ήταν πλέον επιλογή. Πλησιάζοντας το τέλος της δεκαετίας, ο Beard έφτασε στον πάτο. Η σωματική του ευεξία κλονιζόταν, η οικογενειακή του ζωή ήταν σε χάος και οι συνάδελφοί του μουσική ήταν βαθιά ανήσυχοι. Τελικά κατέφυγε σε κέντρο αποκατάστασης για να ξεκινήσει το επίπονο ταξίδι προς την απεξάρτηση. Αυτή η επιλογή αφορούσε λιγότερο τη διατήρηση της καριέρας του και περισσότερο την κυριολεκτική επιβίωση. Η πραγματικότητα ότι οι ZZ Top επέζησαν από αυτό το ταραχώδες κεφάλαιο λέει πολλά για την άρρητη αδελφότητα που στηρίζει το τρίο. Η αποκατάσταση του Beard ήταν μια σταδιακή ανωδική πορεία, αλλά τελικά επανεμφανίστηκε με κρυστάλλινη αφοσίωση. Διατήρησε την απεξάρτησή του, διατήρησε τη θέση του στο θρόνο των drums και συνέχισε να παίζει δυνατά για δεκαετίες. Ωστόσο, τα συναισθηματικά κατάλοιπα εκείνης της σκοτεινής περίοδου παρέμεναν. Για τον Billy Gibbons, το βάρος της υπεροχής εκδηλωνόταν αρκετά διαφορετικά, παρά το γεγονός ότι λειτουργούσε ως το αδιαμφισβήτητο κεντρικό σημείο ο κύριος τραγουδιστής και ο μαέστρος των 6 χορδών, μια εκπληκτική αλήθεια παρέμενε κρυμμένη από τις μάζες, ποτέ δεν ένιωθε πραγματικά άνετα με την ιδιότητα του διασημότητας. Οι γνωστοί του στενού κύκλου συχνά χαρακτήριζαν τον Gibbons ως ένα βαθιά εσωστρεφές άτομο που ένιωθε απείρως πιο άνετα να ρυθμίζει τους ενισχυτές σε ένα απομονωμένο στούντιο παρά να ποζάρει σε ένα κόκκινο χαλί. Τα πραγματικά του πάθη έγκυνταν στην ηχοληψία, την τονική τελειότητα και τη μουσική δεξιοτεχνία. Η λάμψη και η έγκλη που συνδέονταν με την έκρηξη του MTV της δεκαετίας του 1980 ήταν σε μεγάλο βαθμό μια πράξη παρά μια αντανάκλαση της πραγματικής του προσωπικότητας. Μακριά από τα φώτα που αναβοσβήνουν, ο Gibbons αγαπούσε την απομόνωση. Απεχθανόταν τη θεατρική συμπεριφορά και τις υπερβολές, φυλάσσοντας με σθένος τις ιδιωτικές του υποθέσεις από τη δημόσια κατανάλωση. Καθώς η φήμη του συγκροτήματος έφτανε σε αστρονομικά ύψη, εδραιώθηκε βυθιζόμενος περαιτέρω στην τέχνη του, συσσωρεύοντας vintage όργανα, δοκιμάζοντας νέο εξοπλισμό και ακονίζοντας την τεχνική του. Επέδειξε μια αξιοσημείωτα χαλαρή συμπεριφορά. Αλλά η τεράστια προσπάθεια για τη δημιουργία επιτυχιών που έφτασαν στην κορυφή των charts, τη διατήρηση του τεράστιου εμπορικού σήματος του συγκροτήματος και την καθοδήγηση του πλοίου ήταν εξαιρετικά εξαντλητική. Για τον Gibbons, η παγκόσμια φήμη ήταν απλώς μια παρενέργεια της τέχνης του, όχι ο απότερος στόχος, και επομίστηκε τον βαρύ μανδύα της ηγεσίας σε απόλυτη σιωπή. Τέλος, υπήρχε ο Dusty Hill, ο συντραγουδιστής και μπασίστας που προσέφερε τόσο την ηχητική βάση του συγκροτήματος όσο και την διαπροσωπική του ισορροπία. Ο Hill λειτουργούσε σταθερά ως η δύναμη γείωσης μέσα στο τρίο, στοικός οπλισμένος με μια στεγνή αίσθηση του χιούμορ και αξιοσημείωτα αξιόπιστος. Ενώ απέφευγε ενεργά το κέντρο της προσοχής, η φωνητική του συνεισφορά και η ρυθμική του θέση ήταν ζωτικής σημασίας για τη μαγική του χημεία. Για πάνω από 50 χρόνια κατήχε τον χώρο στα δεξιά του Billy, εδραιώνοντας το groove και παρέχοντας κρίσιμα αρμονικά επίπεδα. Δυστυχώς, μακριά από τα φώτα της δημοσιότητας, ο Hill αντιμετώπιζε μια παρατεταμένη σωματική φθορά. Το 2000, η διάγνωση υπατήτηδας C ανάγκασε το συγκρότημα να ακυρώσει τις ημερομηνίες της περιοδίας του και να ξεκινήσει ένα παρατεταμένο διάλειμμα. Ενώ αντιμετώπισε με επιτυχία την ασθένεια, αυτό σηματοδότησε την έναρξη επίμονων ιατρικών εμποδίων. Κατά τη διάρκεια των επόμενων 20 ετών, αντιμετώπισε πολυάριθμες μάχες για την υγεία του, οι περισσότερες από τις οποίες κρατήθηκαν αυστηρά εμπιστευτικές. Μια άσχημη πτώση στο λεωφορείο της περιοδίας τους το 2014 είχε ως αποτέλεσμα σοβαρό τραυματισμό στο ισχύο
απαιτώντας χειρουργική επέμβαση και καθυστερώντας περαιτέρω το δρομολόγιό τους. Ανεξάρτητα από αυτά τα σωματικά εμπόδια, η αφοσίωση του Χιλ τον έφερνε πάντα πίσω στο μικρόφωνο. Τελικά ωστόσο, η σωματική του ανθεκτικότητα άρχισε να μειώνεται. Τον Ιούλιο του 2021, ο Χιλ ανακοίνωσε μια βραχυπρόθεσμη αποχώρηση από την τρέχουσα περιοδεία τους για να αντιμετωπίσει μια άλλη πάθηση που σχετίζεται με το ισχύο. Η απουσία θεωρήθηκε εξ ολοκλήρου ως μια σύντομη παράκαμψη, οθώντας το συγκρότημα να προσλάβει τον βετεράνο τεχνικό κιθάρας τους Elwood Francis ως προσωρινό αντικαταστάτη. Σοκαριστικά μόλις λίγες μέρες αργότερα, στις 28 Ιουλίου 2021, ο Dusty Hill απεβίωσε ειρηνικά στον ύπνο του στην κατοικία του στο Χιούστον. Ο ξαφνικός θάνατός του άφησε τόσο τους συναδέλφους του όσο και το παγκόσμιο κοινό του συντετριμμένο. Ποιο είναι το απόλυτα αγαπημένο σας κομμάτι από τον κατάλογο ZZ Top? Μοιραστείτε τις σκέψεις σας στην παρακάτω ενότητα σχολείων. Επίσης, αν σας αρέσουν οι ολοκληρωμένες εξερευνήσεις στις ιστορίες εμβληματικών προσωπικότητων, κάντε like σε αυτό το βίντεο, εγγραφείτε στο κανάλι και πατήστε το κουδουνάκι ειδοποιήσεων για να μην χάσετε ποτέ καμία επερχόμενη βουτιά.